Λοιπόν, έχουμε έρθει στο αυτό για να κάνουμε λίγο τέτοιο. Τα πράγματα πάνε έτσι. Έχουμε σταματήσει τώρα λίγο για να κρυώσει λίγο η αυτή και θα ξεκινήσω τώρα πάλι, θα συνεχίσω καμιά ώρα, μια μισή ακόμα, δύο, γιατί θα βάλει αυτό σε λίγο. Λοιπόν, έχουμε έρθει στο αυτό για να κάνουμε λίγο τέτοιο. Τα πράγματα πάνε έτσι. Έχουμε σταματήσει τώρα λίγο για να κρυώσει λίγο η αυτή και θα ξεκινήσω τώρα πάλι, θα συνεχίσω καμιά ώρα, μια μισή ακόμα, δύο, γιατί θα βάλει αυτό σε λίγο.